Αγαπητές συμμετέχουσες, αγαπητοί συμμετέχοντες, αξιότιμοι συνάδελφοι και φίλοι, για ακόμα μια χρονιά υποστηρίζω με χαρά τις εκδηλώσεις του Ελληνικού Δικτύου Φροντιστών Επιώνη. Γιατί ως πολιτικός, αλλά και ως ψυχίατρος είμαι σε θέση να μπορώ να αναγνωρίσω τον ουσιαστικό χαρακτήρα και το μέγεθος της κοινωνικής συνεισφοράς αυτών των δράσεων. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα της εποχής μας είναι ότι οι άνθρωποι σήμερα μπορούν να μιλήσουν με μεγαλύτερη ειλικρίνεια για τα συναισθήματα και για τα βιώματά τους. Και έτσι είναι πιο πιθανό να λάβουν βοήθεια και υποστήριξη όταν το χρειάζονται. Εκδηλώσεις όπως η σημερινή δίνουν την ευκαιρία στους άτυπους και μακροχρόνιους φροντιστές να μιλήσουν ανοιχτά για τις προκλήσεις, αλλά και για τα όμορφα συναισθήματα που λαμβάνουν στην καθημερινότητά τους. Να έρθουν σε επαφή με ανθρώπους με παρόμοιες ανάγκες, καθώς και να λάβουν χρήσιμες συμβουλές που θα τους βοηθήσουν να αναγνωρίσουν και να κατοχυρώσουν τα κοινωνικά τους δικαιώματα. Παράλληλα, δίνεται η ευκαιρία σε όλους εκείνους που σχεδιάζουν παρεμβάσεις πολιτικές ημί να αναγνωρίσουν τις ανάγκες τόσο των φροντιστών όσο και των ατόμων που λαμβάνουν φροντίδα και να λειτουργήσουν με βασικό γνώμονα την αλληλοεξαρτώμενη ευημέρεια των ομάδων αυτών. Το Ελληνικό Δίκτυο Φροντιστών Επιώνη είναι ο πρώτος φορέας στη χώρα μας που, στηριζόμενο στα ευρωπαϊκά πρότυπα, αναγνώρισε ότι ο αριθμός των ανθρώπων που φροντίζουν κάποιον με αυξημένες ανάγκες χωρίς να αμείβονται, να ασφαλίζονται, να λαμβάνουν κοινωνικές παροχές για τον σκοπό αυτό είναι εξαιρετικά υψηλός και συνεχίζει να βαίνει αυξανόμενος. Και μολονότι οι συγκεκριμένες κατηγορίες ατόμων χαρακτηρίζονται ως άτυποι ή ως ανεπίσημοι φροντιστές, οι ανάγκες τους είναι ορατές και μάλιστα επιτακτικές. Οι ανεπίσημοι φροντιστές χρειάζονται να λαμβάνουν και οι ίδιοι συνεχή ποιοτική υποστήριξη και φροντίδα. Γιατί όταν απειλείται η ακεραιότητα των ανεπίσημων φροντιστών, τότε η υγεία, η ασφάλεια και η αξιοπρεπής διαβίωση των ατόμων που λαμβάνουν φροντίδα δεν μπορεί να θεωρείται εξασφαλισμένη. Οι ανεπίσημοι φροντιστές καλούνται καθημερινά να εκπληρώνουν με υπομονή και σεβασμό τις επιθυμίες και τις ανάγκες του ατόμου που φροντίζουν. Καλούνται να εκπληρώσουν έναν ρόλο που πολλές φορές απροσδόκητα και μακροχρόνια αναλαμβάνουν. Καλούνται να φέρουν εις πέρας αρμοδιότητες συχνά πολύπλοκες, πρωτόγνωρες και απαιτητικές και μάλιστα χωρίς να έχουν λάβει καμία απολύτως επίσημη ενημέρωση ή καθοδήγηση, αλλά φέροντας μόνο την ευθύνη της σωστής επιτέλεσης του ρόλου τους. Η κατάθλιψη και τα προβλήματα ψυχικής υγείας μαστίζουν πολλούς από τους ανεπίσημους φροντιστές. Και είναι επόμενο όταν η θλίψη, το άγχος, η αγωνία, ο φόβος, η κούραση, οι ενοχές και η απογοήτευση μονοπολούν την καθημερινότητα και τις σκέψεις τους. Η επερχόμενη Ευρωπαϊκή Στρατηγική για τη Φροντίδα, η οποία θα εκδοθεί στις 7 Σεπτεμβρίου, θα επιχειρήσει να αναδείξει αυτές τις πτυχές. Προσωπικά, ως σκιώδης εισηγητής εκ μέρους του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, είχα την ιδιαίτερη τιμή να συνδιαμορφώσω τη σχετική έκθεση του Ευρωκοινοβουλίου, την οποία και συζητήσαμε στην ειδική ενημερωτική εκδήλωση που διοργάνωσα τον περασμένο Μάιο στην Αθήνα. Πρόκειται για ένα ιδιαίτερο φιλόδοξο κείμενο που περιλαμβάνει πολλές από τις προσωπικές μου θέσεις και το οποίο αναγνωρίζει έμπρεκτα την ανεκτήμητη συνεισφορά των άτυπων φροντιστών, υπογραμμίζοντας παράλληλα την ανάγκη για ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα με δέσμη δράσεων σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης για την άτυπη φροντίδα, αλλά και επαρκείς επενδύσεις για την αναγνώριση των δικαιωμάτων και των υποχρεώσεων των άτυπων φροντιστών. Επίσης, καλεί τα κράτη-μέλη να προχωρήσουν σε συντονισμένες δράσεις και εθνικά προγράμματα για τον εντοπισμό και την αναγνώριση των διαφόρων τύπων άτυπης φροντίδας που παρέχεται στην Ευρώπη, αλλά και να προσδιορίσουν τις διαφορετικές ανάγκες των διαφόρων ομάδων φροντιστών. Δεν πρέπει να συνεχίσουμε να αγνοούμε την ανάγκη των φροντιστών, να λαμβάνουν και οι ίδιοι έμπρακτη υποστήριξη και φροντίδα. Η φροντίδα είναι ένα κέριο ζήτημα δημόσιας και κοινωνικής υγείας. Η δημιουργία και η διάδοση καλών πρακτικών φροντίδας είναι ένα χρέος απέναντι στην κοινωνία και απέναντι στον ίδιο μας τον εαυτό.
Σας ευχαριστώ θερμά για την τιμητική πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση, όπου ανελημμένες υποχρεώσεις δεν μου επέτρεψαν να παρευρεθώ διαζώσεις. Εύχομαι ο σημερινός διάλογος να είναι γόνιμος και επικοδομητικός για όλους.